Και ενώ όλοι αναμένουμε το γάμο της χρονιάς, του πρίγκιπα Χάρη και της Μέγκαν, ξαφνικά πριν λίγες ώρες εμφανίζεται ένα γράμμα το οποίο απευθύνεται στον πρίγκιπα Χάρη και είναι από τον αδελφό της Μέγκαν. Ο ίδιος μέσα γράφει ότι ποτέ δεν είναι αργά ο γαμπρός να αντικοπανήσει, γιατί η Μέγκαν δεν είναι αυτή που φαίνεται. Λέει μέσα μάλιστα όλα τα οικογενειακά του, το ότι ο πατέρας της Μέγκαν τη βοήθησε να γίνει διάσημη ηθοποιός στο Hollywood, έδωσε ό,τι είχε και δεν είχε, όλα του τα χρήματα, και ξαφνικά η Μέγκαν όχι μόνο δεν τους μιλάει, αρνείται να εμφανιστούν και στο γάμο, δεν τους προσκάλεσε. Εκεί υπάρχει ένα οικογενειακό δράμα. Η μητέρα βέβαια της Μέγκαν θα είναι στο γάμο, ο πατέρας ο οποίος συνέβαλε στο να γίνει διάσημη η κόρη του και να την γνωρίσει βέβαια μέσα από τις σειρές και από τις ταινίες, να είναι αναγνωρίσιμη και να συναντήσει και τον πρίγκιπα Χάρη, ακάλεστη και ο αδελφός και ο πατέρας, και μάλιστα ο αδελφός λέει ότι ο κόσμος έχει δίκιο που λέει για τη Μέγκαν, ότι δεν είναι ακριβώς αυτό το πρόσωπο που θέλει να παρουσιάσει. Δεν είναι η πριγκίπισσα Νταϊάννα που θέλει να, ο κόσμος να θεωρεί ότι εμφανίστηκε ξαφνικά, εμφανίζεται στο παλάτι μια νέα πριγκίπισσα Νταϊάννα. Είναι, λέει, διπρόσωπη, το οποίο το αναφέρει μέσα στο γράμμα, και ότι έχει πάρα πολλά ψυχολογικά προβλήματα αυτό το κορίτσι. Δεν ξέρουμε κατά πόσο τώρα αυτά θα τα λάβει υπόψη του ο πρίγκιπας Χάρης. Το σίγουρο είναι ότι στο Ηνωμένο Βασίλειο έχει γίνει ένας χαμός με όλες αυτές τις αποκαλύψεις. 19 Μαΐου περιμένουμε το γάμο στο ξοκλήσι του Αγίου Γεωργίου, που θα έχει έτσι μια εντυπωσιακή είσοδο το ζευγάρι, με άμαξες, με. Θέλουν ο γάμος να είναι παραμυθένιος, αλλά με αυτά τα πράγματα που έγραψε στο γράμμα ο αδελφός, έχουν γίνει οικογενειακός ρεζίλι όλο το βασίλειο. Και μια τελευταία λεπτομέρεια η οποία θα σας ενδιαφέρει είναι ότι μέσα στο γράμμα γράφει ότι με το που θα παντρευτείτε θα γίνει το βασίλειο με τη Μέγκαν άνω κάτω, γιατί δεν ξέρει κανένας ποιο είναι το πραγματικό της πρόσωπο.